Γεια παιδιά. Γεια σας παιδιά. Πες και εσύ Λεωνίδα γεια. Καλησπέρα παιδιά. Κάνω λεκίες. Είμαι μικρός. Βάλε τον άλλο βοηθό. Α, ναι, να σας δείξω τους βοηθούς. Απλώς θα σας δείξω λίγο και θα τον βάλω. Τον παίρνω. Έχω το Robocop 2014. Robocop. Αλβανός εν δράση. Τον είχε κλέψει ένα παιδί το κωδικό για το δικό μου τον είχε κλέψει. Χαζό παιδί. Ο Χοντρόσκυλο. Και αυτές Νούπετ. Έξτρα, κάτι άλλα. Γαμιά της γειτονιάς. Και ο Παπα γουρούνισε τα ψή και αυτός αυτά τα έβαλε εκτός από όλα τα άλλα. Μόνο τις βρισκές έβαλε. Μάτος! Πικός βοηθός. Ο τέλειος γαμάουας παίχτης μας. Γιατί το παίζουμε μαζί. Να σας δείξω και τα ρούχα. Ταρατατάν! Βλακιούλες. Στην πρώτη, ναι. Κοιτάξτε τα ρούχα μου. Ταραντατάν! Men in Black! Πάλι και αυτό το παιδί το έβαλε. Δεν ξέρω γιατί. Και να το και τ' άλλο! Ναι! Εντάξει τώρα. Τελειώσαμε. Δεν τελειώσαμε. Εννοώ με τα χειροκροτήματα. Ναι. Τον έχω. Έμπολα. Παιδιά θα δούμε και μια επίθεση που τον έχω. Είναι 180 level. Συγγνώμη για το λίγο lag. Δεν είναι τίποτα όμως. Αντέχετε. Χάσαμε τον Ουβά! Αφού είναι τα λίγα μας όλα! Εκτός από δύναμη. Σιγά την δύναμη μου, Ο υπολογιστής φταίει. Και κοιτάξτε στη σούπερ ομάδα Factory of Me. Και όποιος θέλει να μπει. Και αλλά οι σημειώσεις θα τη δείτε κι εσείς. Περιμένετε ένα λεπτό. Μπα, μη βάζεις. Βάλε. Όποιος θέλει. Θα βάλουμε. Όχι, εγώ θα βάλω μία. Εντάξει, θα βάλει ο ξαδερφός μου. Κάμε το αδερφός μου. Αδερφός μου δεν είσαι. Όχι ρε, αγύφτος είμαι. Τώρα τελείωνε. Τι γράφεις? Σημειώσεις. Δεν είναι αυτή η σημείωση. Περίμενε, αυτή είναι σημείωση. Έλα ρε. Μαμά γράφεις τη δείχνει σημειώσεις. Δεν πειράζει. Έλα ρε, αφού σημειώσει είναι, θα τη φτιάξουμε πιο μετά. Όχι το βίντεο, χάνεις χρόνο. Δεν έχουμε πολύ, έχουμε. Αλλά εδώ να ξέρετε, θα γράψω όποιος θέλει να έρθει στην ομάδα μου. Αλλά μην κάνετε επίθεση σε μένα. Γιατί έτσι κι αλλιώς θα χάσετε. Μην το λες, ο Chris 04 νομίζω. Ένα ντόνατ και 4. Ο Τάκης που πέσω τώρα, κοιτάξτε πως έδωσα. Και 4 ντόνατς. Alright. Ένα λεπτό παιδιά μου, μπαίνω και στο να μου πέφτει. Λίγο λακκία. Θα σας δείξουμε και τον κυρίο που σας λέγαμε. Δεν θα έρθει. Ποιος ξέρει. Θα το προβολεί και να το είναι στους Master Mariner. Μη μιλάς μαμά. Όχι, δεν ήρθε. Στο βίντεο. Μιλάει και όλα σε καλά. Δεν έγινε κάτι. Ο κεράκ μου. Τι έκανες. Εντάξει, δεν πειράζει, άστο. Αυτό που θέλω. Παιδιά μου, θα σας δείξω. Ρε, βγάλει το Skype που λέει εκεί. Συγγνώμη για το Skype, είναι μαλακία. Nice Subway Internet. Με μαγικά τη βρήκα. Αυτή ήταν. Η δική του. Αλλά έφερε να τους παίξει στη δική μου ομάδα. Θα τους φέρει μετά ψέματα. Τέλειος! Έναν 13 level, πώς τον έχουμε. Τι 13 ρε. 13 δεν είναι ο 666 κλικ. Πάτε λίγο ήρες. Ορίστε, τώρα το γράφει. Και να το! Να το!
13 level. Και όταν τα φρουσουρούχα και πάλι 200 τα είχε. Μια χαρά είναι. Κάτσε, στείλω. Έχω στείλει. Δεν είναι στείλει. Είχα στείλει πιο πριν. Ναι, αλλά έφυγε. Πιο πριν. Μετά από έγινε που έφυγα. Αυτό κινητό έχεις πλέον. Ναι. Μα σταμάτα λίγο, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Ναι, γιατί τα αφήσεις δεν μ' αρέσουν και πολύ. Συγγνώμη παιδιά που μιλάνε. Με λέτε, θα το βάλω λίγο. Τι? Βγάλτε. Όλε, να βγάλω... Κάτι. να βγάλω- Κάτι. Το τι. Πόσο? Έχω 37 Beyblade, φίλε. Μόνο 37 δεν έχεις εσύ. 107 έχεις. Στην αποθηκούρα μέσα όλα. Αλλά είναι και του αδερφού μου, αυτού εδώ, του Λεωνίδα, αλλά δεν τον βλέπετε. Είναι μαγικός φίλος. Για να δούμε Θα το φτιάξουμε ένα καινούργιο κανάλι. Όχι. Νικηδόρ. Σκέφτομαι εγώ και ο Παναγιώτης. Δεν πας μωρέ, τον έχουμε νικήσει κάτι φορές. Σκέφτομαι να φτιάξουμε ένα καινούργιο κανάλι μαζί με καινούριους παίχτες. Ναι, αλήθεια τώρα. Δεν Αλλά μας τι να το άρεσε κάνουμε το όμως. παλιό ρε παιδιά. Εμένα μου αρέσουν. Ναι, δεν το θυμάστε που είχε και το πάνω 76. Δεν έχεις ακόμη όμως. Ναι, τον έχω παιδιά. Σε αυτό το βίντεο μερικές φορές θα το βγάζω και το πάνω 76. Αλλά δεν θα βγάζουμε και τον Τάκη, ναι. Κουντάκι περισσότερο πιστεύω σε αυτό. Αλλά θα μου αφήνεις και εμένα να τον βγάζω, Γιατί τότε εγώ τι θα βγάζω. Αλλά πρώτος. Ναι, για δείξει. Α, τον έσβησε το δικό σου τώρα. Δεν πειράζει. Για να δούμε εδώ παιδιά μου. Κολπέτσα. Μπα. Βλέπω. Εγώ του λέω να μην κάνουμε donut γιατί δεν αξίζει. Καλύτερα είναι να πάω να καθορίσω όλα στην ομάδα. Αποστολή. Περίμενε. Έλα, θα το δεις πιο μετά. Πήγε στην αποστολή τώρα, μπας και πάμε τον βοηθό 6 Λίγο. Να τον έχουμε σαν το δικό σου το βοηθό μας. Παναγιώτη, δεν πήγαμε. Όχι. Σταμάτα λίγο ρε μόνο μου μιλά. Πάνω. Εσύ. Όχι, Ναι. το βάλω αυτό. Όχι. Το βάλω. Όχι. Να πείτε μόνο γάλα, δηλαδή. Ναι. Τι έχεις μέσα. Ό,τι βάζεις συνήθως. Κάτσε δύο αποστολή. Ναι. Και μπορεί να έχει γίνει και αποστολή. Το βουνό. Όχι, πάνω εδώ. Θα περιμένουμε. Ναι. Ή όχι, γιατί σε 1,5 λεπτό και 1,5 λεπτό από τώρα θα τελειώσει το βίντεο. Γι' αυτό πρέπει να περιμένουμε. Τι είπε, γιατί με ξέχασα. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Πώς εξέγρασα. Και ένα τηλέφωνο το παιχνίδι. Μα δεν βγάζουμε βίντεο, γιατί δεν σταματάς. Ηρέμησε, δεν είναι και το τέλος του κόσμου. Θα γίνουμε ρεζίλοι. Όχι, έχω ακούσει τον άλλο να μιλάει στο τηλέφωνο. Ο άλλος δηλαδή. Θα βγεις με σκυλιά κάθε φορά που ακούω εγώ, σας πείραξα. Ναι, όμως να μιλάς ακόμα. Ρε Παναγιώτη, άνθρωποι δεν είμαστε. Δεν θέλουμε να μιλήσουμε. Έχουμε και μια μάχη στο Δεν θα σπίτι. γίνουμε ρεζίλοι. Όχι. Γράψτε και comment κιόλας. Να δείτε, γιατί δεν πιστεύει κιόλας από μένα. Ας πιστέψει από εσάς τουλάχιστον. Nicknack Commando από το πρώτο επεισόδιο. 50 ευρώ έχει βάλει μέσα, ρε παιδί. Wow! Εγώ είμαι ο Nicknack Commandos. Commando, ρε. Τι τρώγατε εδώ, μπορείτε να Ό,τι γαμάτα. Biscuits. Μαντάρα, Yes. το βλέπω. Okay. Ρε, την αποστολή, έχω 8 δεύτερα. 6, 5,
4, 3, 2, 1.